Φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Είναι οι ειδήσεις από το Omnia TV. Άτυπη παράταση για την καταβολή του δώρου Χριστουγέννων προκύπτει μετά την έκδοση διάταξης του προϊσταμένου της Εισαγγελίας Πρωτοδικών Αθηνών, σύμφωνα με την οποία οι αστυνομικές αρχές δεν δέχονται τις μηνύσεις που ασκούν οι εργαζόμενοι και έτσι δεν προχωρούν σε αυτόφορη σύλληψη όταν υπάρχει καθυστέρηση της καταβολής του προβλεπόμενου δώρου Χριστουγέννων. Σύμφωνα με την ισχύουσα νομοθεσία, ο εργοδότης που δεν καταβάλει έγκαιρα το δώρο Χριστουγέννων τιμωρείται μέχρι και με 6 μήνες φυλάκιση και με επιβολή χρηματικής ποινής. Η εκδίκαση των υποθέσεων μη καταβολής δώρου γίνεται με τη διαδικασία του αυτοφόρου ύστερα από σχετική εντολή των εισαγγελικών και αστυνομικών αρχών. Φέτος έχουν συγκεντρωθεί ήδη περίπου 2.300 καταγγελίες για μη καταβολή του δώρου σε 1.500 επιχειρήσεις περίπου. Αριθμός σχεδόν εξαπλάσιος σε σύγκριση με πέρσι. Η προθεσμία καταβολής του δώρου ήταν η 21η Δεκεμβρίου, ενώ με την εν λόγω διάταξη δεν γίνονται αυτόφορες συλλήψεις για καταγγελίες που υποβάλλονται έως και την 31η Δεκεμβρίου. Την πρώτη απόφαση υπέρ ομαδικής προσφυγής, 26 δημοτών του Νέου Ηρακλείου εξέδωσε το Ειρηνοδικείο Αθηνών κατά του ειδικού τέλους ακινήτων. Οι 26 δημότες με πρωτοβουλία του Δήμου Νέου Ηρακλείου προσέφυγαν ομαδικά κατά του Χαρατσιού που ενσωματώνεται στους λογαριασμούς της ΔΕΗ και το δικαστήριο εξέδωσε προσωρινή διαταγή με την οποία απαγορεύει τη διακοπή της ηλεκτροδότησης στις κατοικίες των 26 προσφυγόντων. Ακόμα, το δικαστήριο πήρε αυτή την απόφαση πιθανολογώντας την αντισυνταγματικότητα του μέτρου, ενώ δέχτηκε την αρμοδιότητα πολιτικών δικαστηρίων για τις εν λόγω υποθέσεις. Οι δημότες που ανήκουν σε ευπαθείς κοινωνικές ομάδες πέτυχαν την αναστολή της διακοπής ρεύματος στις κατοικίες τους μέχρι το δικαστήριο να αποφασίσει στη συνεδρίασή τους στις 9 Φεβρουαρίου για τα ασφαλιστικά μέτρα που έχουν κατατεθεί. Τρεις άνθρωποι, μία μητέρα με το παιδί της και ένας νεαρός άνδρας, βρέθηκαν νεκροί από τις κακουχίες και το κρύο στον Εύρο. Τα πτώματα των δύο πρώτων βρέθηκαν κοντά στις Φερές, ενώ του νεαρού άνδρα κοντά στις Πετράδες. Τα τρία θύματα έρχονται να προσθεθούν στον μακρύ κατάλογο νεκρών προσφύγων και μεταναστών που προσπαθούν να περάσουν σε ευρωπαϊκό έδαφος μέσω της συνοριακής γραμμής του Εύρου, η οποία φυλάσσεται από την Ευρωπαϊκή Συνοριοφυλακή Frontex σε συνεργασία με τις ελληνικές αρχές. Τρία χρόνια συμπληρώνονται από την έναρξη της επιχείρησης του Ισραηλινού στρατού Cast Lead στη Λωρίδα της Γάζας στις 27 Δεκεμβρίου 2008. Η επιχείρηση είχε αφήσει πίσω της πάνω από 1.400 Παλαιστίνιους νεκρούς και περισσότερους από 5.000 τραυματίες, στη συντριπτική τους πλειοψηφία άμαχους, ενώ χιλιάδες οικογένειες είχαν μείνει χωρίς σπίτια. Ο Σύλλογος Αλληλεγγύης στον Παλαιστινιακό Λαό Intifada προγραμματίζει προβολές της βραβευμένης ταινίας To Shoot an Elephant την Τετάρτη 28 Δεκεμβρίου 7.30 το απόγευμα στο στέκι μεταναστών Τσαμαδού 13 στα Εξάρχεια και την Πέμπτη 29 Δεκεμβρίου 7.30 το απόγευμα στο στέκι μεταναστών Ιολκού 33 στο Βόλο. Αυτές ήταν οι ειδήσεις από το Omnia TV. Σας ευχαριστούμε που ήμασταν μαζί σας. Καλό σας βράδυ.